εμένα. Λέγομαι Ιωτόπουλος Κωνσταντίνος, είμαι δίκορος καθηγητής του Τμήματος Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας του Πανεπιστημίου Πατρών και επιστημονικός συνεργάτης του Ευρωπαϊκού Ακαΐας και με αυτή την ιδιότητα βρίσκομαι εδώ μαζί σας ως υπεύθυνος του έργου TECMED, ένα έργο το οποίο ηγείται, στο οποίο ηγείται το Επιμελητήριο Ακαΐας και συνεργάζεται μαζί με το Πανεπιστήμιο Πατρών, που είναι οι δύο βασικοί πυλώνες σχεδιασμού και υλοποίησης του συγκεκριμένου έργου. Όπως ανέφερε και ο κ. Μαρμαδέκας αλλά και ο κ. Μούρτζης, το έργο TECMED ήρθε εμπνεόμενο ουσιαστικά και σχεδιασμένο από αυτή την αγαστή συνεργασία μεταξύ των δύο φορέων και την προσπάθεια εξωστρέφειας της καινοτομίας η οποία παράγεται μέσα στο Πανεπιστήμιο Πατρών και την ανάγκη μετασχηματισμού της σε βιώσιμη επιχειρηματική δραστηριότητα. Μέσα στο πλαίσιο αυτό, στο έργο, το συγκεκριμένο έχει σχεδιάσει έναν μηχανισμό ανακάλυψης και ορίμανσης της καινοτομίας και μετεξέλιξής της σε βιώσιμη επιχειρηματική δραστηριότητα. Μια διαδικασία η οποία μας πήρε 2 χρόνια για να μπορέσουμε να τη σχεδιάσουμε, να την υλοποιήσουμε και να λειτουργήσουμε δημιουργικά. Και αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο τελικό ουσιαστικό στάδιο αυτής της διαδικασίας, όπου το αποτέλεσμα αυτής της συνεργασίας, η οποία έχει πραγματοποιηθεί μεταξύ του Επιμελητηρίου και του Πανεπιστημίου, έχει γίνει όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά έχει μεταφερθεί αυτό το δίπολο συνεργασίας και στις άλλες χώρες οι οποίες συμμετέχουν, τόσο στην Ισπανία, όπου συμμετέχουν φορείς που εκφράζουν την επιχειρηματικότητα και τον ερευνητικό τομέα. Αντίστοιχα το ίδιο έχουμε κάνει και στη Τινησία και στην Αίγυπτο. Οπότε σε κάθε χώρα προσπαθούμε να δημιουργήσουμε ένα οικοσύστημα το οποίο θα διευκολύνει τη μεταφορά καινοτομίας από την έρευνα στην πραγματική οικονομία και στη δημιουργία μιας βιώσιμης καινοτόμου επιχειρηματικότητας. Έτσι, το τρίμερο αυτό που έχουμε μπροστά μας, όπως είπε ο κ. Μαρμαθέκας, ξεκινάμε την Παρασκευή 26 του μηνός, όπου όλες οι καινοτόμες επιχειρηματικές ιδέες, οι οποίες ανακαλύφθηκαν και ορίμασαν από αυτόν τον μηχανισμό που έχουμε σχεδιάσει, θα παρουσιαστούν σε δημιουργικούς επενδυτές. Θα έχουμε τη δυνατότητα για πρώτη φορά startups από την Ελλάδα, από την Ισπανία, από την Τινησία και την Αίγυπτο, καταρχήν να ανακαλύψουν μεταξύ τους δημιουργικές συνέπειες, να παρουσιάσουν τον εαυτό τους στην τοπική επιχειρηματική κοινότητα. Είναι πολύ σημαντικό να έρθει η επιχειρηματική κοινότητα της περιοχής μας να γνωρίσει από κοντά όλη αυτή την καινοτομία η οποία παράγεται και να ανακαλύψει συνέπειες και προφανώς ευκαιρίες για επένδυση.